Ολοκληρώθηκε, κυρίες και κύριοι, με επιτυχία η 35η Πανελλήνια Ανιχνευτική Πολιτιστική Ενημέρωση, που αποτελεί και τη μεγαλύτερη πολιτιστική συνάντηση προσκόπων. Βούλιαξαν τον Βόλο χιλιάδες έφηβοι. Η πόλη έζησε στο μοναδικό προσκοπικό παλμό της 35ης Πανελλήνιας Ανιχνευτικής Πολιτιστικής Ενημέρωσης, η οποία ήταν αφιερωμένη στους 17 στόχους βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, για τους οποίους οι πρόσκοποι είναι υπερήφανοι πρεσβευτές τους. Οι 1.300 πρόσκοποι φέτος ξεπέρασαν κάθε προσδοκία. Μεταξύ άλλων, παρουσίασαν έρευνες σε κοινωνικά θέματα όπως το προσφυγικό ή η οικονομική κρίση, τηλεοπτικά σποτ, διάφορα θεατρικά, ταινίες μικρού μήκους, αλλά και το πρόγραμμα ανακύκλωσης κινητών τηλεφώνων. Εκπρόσωποι από το Σύλλογο Όραμα Ελπίδας ενημέρωσαν τους συμμετέχοντες και τους κατοίκους του Βόλου για τη λειτουργία της Τράπεζας Εθελοντών Δοτών Μυελού των Οστών και την τεράστια ανάγκη που υπάρχει για νέους δότες. Η νέα ενότητα στην Πανελλήνια δράση, το πρίσμα με βιωματικές ιστορίες ζωής γεμάτες έμπνευση, αποτέλεσε το κίνητρο για έντονο προβληματισμό αλλά και ένα γόνιμο διάλογο ανάμεσα στους νέους από τον Βόλο. Το επόμενο ραντεβού τους δόθηκε τον Απρίλιο του 2020 στο Αγρίνιο.